Χαίρετε, χαίρετε, χαίρετε. Ένα σύντομο βίντεο να σας δείξω ένα βιβλίο που έχω λάβει από τη φίλη τη Ρούλα της Στράτου και να σας διαβάσω δύο ποίηματα του Ευάγγελου Τσαβδάρη. Λοιπόν, πριν λίγες εβδομάδες είχα κάνει μια ανάρτηση στα social media για την πρεμιέρα μιας θεατρικής παράστασης που παρακολούθησα με τίτλο «Εγώ η Ελένη Παπαδάκη». Η θεατρική παράσταση αυτή από το Θέατρο Ανεμόνο, η οποία παίζεται από το έξω όσο γνωρίζω ακόμη στην Κύπρο, αφορά στην πρωτοφανή ιστορία της ηθοποιού Ελένης Παπαδάκη, η οποία δολοφονήθηκε μετά τη γερμανική κατοχή την εποχή του εμφυλίου. Είμαι ειλικρινής, δεν γνώριζα την ιστορία της ηθοποιού. Γι' αυτό η Ρούλα Στράτου, η οποία είναι φίλη εδώ στο κανάλι, η οποία μου έχει στείλει και αυτά τα σκουλαρίκια που φοράω πέρσι και μου έχει στείλει κάτι άλλα σκουλαρίκια και είναι έτσι ιδιαίτερα αγαπητή. Όχι επειδή μου έστειλε τα δώρα, αλλά επειδή τα πράγματα που μου γράφει κατά καιρού στο Messenger και στη συνομιλία που είχαμε, είναι ξεαγάπητος άνθρωπος η Ρούλα, είχε την καλή διάθεση να μου στείλει το βιβλίο του Μάνου Ελευθερίου «Η γυναίκα που πέθανε δύο φορές». Δεν το έχω διαβάσει το βιβλίο, είναι άρτη αφιχθέν, το έχουμε τροφιλήσει. Φαίνεται ένα πολύ ενδιαφέρον μυθιστόρημα βασισμένο πάνω στην πραγματική ιστορία της ηθοποιού Ελένης Παπαδάκη, που εγώ αυτό που κράτησα παρακολουθώντας την παράσταση, πέραν των οποιονδήποτε άλλων προεκτάσεων, εκείνο που μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση είναι η σκία γράφηση του mobbing που δέχθηκε η γυναίκα αυτή, ή αλλιώς εργασιακού εκφοβισμού ή εργασιακής παρενόχλησης που έφτασε μέχρι και το χειριστό σημείο. Και θεωρώ ότι το mobbing είναι κάτι το οποίο συνέβαινε πάντοτε. Μπορεί τώρα να του έχουμε δώσει όνομα και να ξέρουμε τι σημαίνει εργασιακός εκφοβισμός, η εργασιακή παρενόχληση, όμως υπήρχε πάντοτε από τον καιρό που οι άνθρωποι εργάζονταν. Ένα είδος ψυχολογικού πολέμου, το mobbing. Λοιπόν, είχα διαβάσει πριν λίγες μέρες μερικά ποίηματα από το ποιητική συλλογή της Τζορτζίνας της Τζίλιου, η σκιά του Τίγρη, και στα σχόλια ένας φίλος από το κανάλι, ο Ευάγγελο Τσαβδάρης, μου λέει «Σας έχω στείλει και εγώ δύο βιβλία, μου τα είχε στείλει ηλεκτρονικά». Και του είπα να μου τα ξαναστείλει για να διαβάσουμε δυο από τα ποίηματά του. Η ποιητική συλλογή λοιπόν του Ευάγγελου Τσαρδάρη με τίτλο «Χαλιναγώγησε με έρωτα τα γκέμια του Άδη» εκδόθηκε για πρώτη φορά τον Νοέμβριο του 2018 από τις εκδόσεις Ινφογνώμων. Είναι μια ποιητική συλλογή την οποία αφιερώνει ο ποιητής στη μνήμη των παρακάτω αγαπημένων ψυχών, λέει, στη γιαγιά του Ακριβή, στη θεία μου Μαριάνθη, που ήταν η πρώτη από τους συγγενείς μου που με επίστεψε ως ποιητή, στον καθηγητή μου Δημήτρη Μπέσα που μου έδειξε την όμορφη πλευρά της μοναξιάς και μου έδωσε θάρρος στην πίεση, και στον Κώστα Δανά Μύρονα Κομνηνό που υπένδυσε με την ψυχή του το κενό του παππού μου και μου δίδαξε τη βιωματική απελευθέρωση στην πίεση. Στους αγαπημένους συνοδοιπόρους της καθημερινότητας, στον γαμπρό μου Μάριο και στην αδερφή μου Ακριβή, για την ποιοτική στήριξη και κατανόηση που μου προσφέρουν καθημερινά. Είναι πολύ συγκινητικές οι αφιερώσεις εδώ σε αυτό το βιβλίο. Στο ζεύγος των φίλων μου Κώσταν Τεντοπούλου και Μαρία Σαμαρά, στο φίλο εξάδελφο και διαμορφωτή των γραφιστικών απεικονίσεων των βιβλίων Άγγελο Γιακαμόζη, στη Βίκη Κουτά που απέδειξε ότι η χιλιομετρική απόσταση αυξάνει την ποιητική αδημονία και την ψυχική επαφή, στις παλαιές μου μαθήτριες Δήμητρα Χρυσίδου και Ελευθερία και Χαγιά και τις οικογένειες τους για τη στήριξη και την εκτίμηση, στη Χριστίνα Πουλτσάκη για τη στήριξη και την πολυπίκυλη ανάδειξη των ποιητικών τολμημάτων μου, καθώς και την κοπιαστική επιμέλεια του βιβλίου αυτού. Θα διαβάσω λίγο από τον πρόλογο του βιβλίου του Ευάγγελου Τσαβδάρη, «Ο ζωοφόρος έρωτας ως αντίδοτο της σκοτεινότητας», αντί προλόγου. Κατά καιρούς δύο αιώνια βασανιστικά ερωτήματα επανέρχονται επίμονα. Χρειάζονται άραγε οι ποιητές? Έχει θέση η ποίηση στις ζωές των ανθρώπων? Σε εποχές άγριες όπως αυτή που διανύουμε, η ερωτηματικότητα προβάλλει ακόμα πιο επιτακτικά. Συνήθις είναι η άποψη ότι η ποίηση χρησιμεύει για να εμφρανθούν οι αισθήσεις μέσω της αισθητικής των λέξεων και του εσωτερικού ρυθμού που διαθέτει ένα ποίημα. Οι μεταφορές, οι παρομοιώσεις και οι συμβολισμοί ενός ποίηματος δημιουργούν στους αναγνώστες εικόνες που ειδονίζουν την αισθητική πλευρά του ανθρώπου.
Στο βάθος όμως της ζωής του ποιητή υπάρχει η απελπισία και η αγωνία για να πραγματώσει αυτά για τα οποία έχει επιθυμία. Μέσα από την απελπισία γεννιέται η επιθυμία. Αλλά η επιθυμία γεννά τη θλίψη, καθώς είναι αλήθεια ότι η επιθυμία παρηγορεί μόνο προσωρινά και αν προσέξουμε καλύτερα θα δούμε ότι στην ουσία δεν παρηγορεί καθόλου. Ως εκ τούτου η επιθυμία είναι η παρηγοριά η οποία δημιουργεί θλίψη, παράδοξη αντίφαση. Ναι, αλλά ο ίδιος ο ποιητής είναι μια αντίφαση. Ο ποιητής είναι το τέκνο του πόνου, παρά το γεγονός ότι ο πατέρας του τον αποκαλεί τέκνο της χαράς. Από τον πόνο μέσα γεννιέται η επιθυμία του ποιητή, η έντονη και επιτακτική επιθυμία, η οποία φρένει την καρδία του ανθρώπου περισσότερο από τον ίνο. Είναι αυτό κομμάτι από τον πρόλογο του ποιητικής συλλογής «Χαλιναγώγησε με έρωτα τα γκέμια του Άδη», του Ευάγγελου Τσαβδάρη. Εγώ προσωπικά, επειδή διάγω και μία φάση καταθλίψεως και επειδή μέσα από το κανάλι μας εδώ πέρα κάνουμε έτσι μία ανατομία των ερωτικών ιστοριών, έτσι έχω λίγη αλλεργία με τα ερωτικά ποίηματα, λίγη όμως, όχι πολύ. Έτσι επέλεξα να σας διαβάσω δύο ποίηματα. Το πρώτο είναι αυτό που είχε αφιερωμένο στη Μαριάνθη τη θεία του. Έχει τίτλο «Μαριάνθη, η θεία μου». Αυτό δεν είναι ποίημα, είναι διάλογος, ενθάρρυνση. Μέσα σε μια λογικότατη απόκρισή σου έγειρες να ξαποστάσεις με τα κεράσματα στα χέρια. Πάντα κέρναγες στον κόσμο, λόγια υπομονής και σιωπές. Άραγε πόσα μυστικά ανθρώπων σε νανούρισαν. Τις σκέψεις σου δεν τις άκουσαν ποτέ ούτε οι ψήθυροι μιας βελόνας. Το αίμα σου δεν τράνταξε ποτέ με παφλασμό. Μόνο το τρανζίστορ του παλιού καιρού σε έφερνε πότε-πότε στο κέφι. Οδήγησε το χέρι μου, στερεύω. Είσαι ο κυματοθράφστης μου, στη στεριά των στίχων. Μπαίνω στη θάλασσα μήπως και βρω μία σου επιθυμία, μάταια. Καμιά σου επιθυμία δεν άκουσε ο θόρυβος της νύχτας. Θορούσες ότι θα ζωστούν οι άνθρωποι την πιο βαθιά σου επιθυμία για να την κάνουν πράξη, μάταια. Τις ποιητικές ψυχές, τις ακουμπά μονάχα το σκοτάδι και θρήνος. Σε προκάλεσε το αναπάντεχο της ζωής, έτσι θα πουν πολλοί, έτσι θα πουν οι πολλοί. Κι όμως σε δικαίωσε. Αυτό που ζουν οι ερημίτες στις σκιές, τα άγρια ελάφια στις κορφές, εκεί που διώχνει τις ψυχές των ανθρώπων το άδικο, σε ένα θάνατο χωρίς τη γεύση του θανάτου. Παντοτινή μου αγάπη. Τι υπέροχο ποίημα που είναι αυτό για τη θεία του ποιητού, τη Μαριάνθη. Δεν έχουμε μιλήσει στο κανάλι για τις αγαπημένες θείες και τους αγαπημένους θείους και ίσως αυτό το ποίημα είναι μια φορμή για να ανοίξουμε μια τέτοια συζήτηση. Ότι στις ζωές όλων μας δεν υπήρχαν μόνο οι γονείς μας, οι παππούδες μας, οι γιαγιάδες μας. Υπήρχαν όμως και θείες και θείοι, οι οποίοι μπορεί να είχαν μια εξαιρετικά θετική επίδραση στη ζωή μας και σε άλλες περιπτώσεις εξαιρετικά τοξική επίδραση. Φαίνεται όμως ότι η θεία Μαριάνθη του ποιητή Ευάγγελου Τσαβδάρη είχε μια πολύ θετική επίδραση στο ποίημα αυτό «Μαριάνθη, θεία μου». Θα το ξαναδιαβάσω, δεν μπορώ. Θα το ξαναδιαβάσω. Είπα θα διαβάσω δύο ποίηματα, αλλά δεν θέλω να διαβάσω ερωτικά, θα διαβάσω για δεύτερη φορά αυτό το ποίημα στη θεία Μαριάνθη. «Μαριάνθη, η θεία μου. Αυτό δεν είναι ποίημα, είναι διάλογος, ενθάρρυνση. Μέσα σε μια λογικότατη απόκρισή σου έγειρες να ξαποστάσεις με τα κεράσματα στα χέρια». Τι εικόνα είναι αυτή, καταπληκτική. «Πάντα κέρναγες στον κόσμο, λόγια υπομονής και σιωπές. Άραγε πόσα μυστικά ανθρώπων σε νανούρισαν. Τις σκέψεις σου δεν τις άκουσαν ποτέ ούτε οι ψήθυροι μιας βελόνας. Το αίμα σου δεν τράνταξε ποτέ με παφλασμό. Μόνο το τρανζίστορ του παλιού καιρού σε έφερνε πότε-πότε στο κέφι». Εδώ σε αυτό το σημείο θα σκεφτώ την αγαπημένη μου και αγαπημένη φίλη του καναλιού, τη Φανή την Αρέθα από την Αμερική, η οποία πολύ συχνά μου στέλνει συνδέσμους με τραγούδια από το YouTube, ελληνικά τραγούδια, και μου λέει «έχω βάλει αυτό το τραγούδι και έχω κάνει κέφι, θεία Φανή». Γιατί λες είσαι γιαγιά Φανή, εμείς θα σε πούμε θεία. Ξαναδιαβάζω αυτή τη στροφή. «Τις σκέψεις σου δεν τις άκουσαν ποτέ ούτε οι ψήθυροι μιας βελόνας. Το αίμα σου δεν τράνταξε ποτέ με παφλασμό.
Μόνο το τρανζίστορ του παλιού καιρού σε έφερνε πότε πότε σε κέφι. Οδήγησε το χέρι μου, στερεύω. Είσαι ο κυματοθράφστης μου στη στεριά των στίχων. Μπαίνω στη θάλασσα μήπως και βρω μία σου επιθυμία, μάταια. Καμιά σου επιθυμία δεν άκουσε ο θόρυβος της νύχτας. Θορούσες ότι θα ζουστούν οι άνθρωποι την πιο βαθιά σου επιθυμία για να την κάνουν πράξη, μάταια. Τις ποιητικές ψυχές της ακουμπά μονάχα σκοτάδι και θρήνος. Σε προκάλεσε το αναπάντεχο της ζωής, έτσι θα πούν πολλοί. Κι όμως σε δικαίωσε. Αυτό που ζουν οι ερημίτες στις σκιές, τα άγρια ελάφια στις κορφές, εκεί που διώχνει τις ψυχές των ανθρώπων το άδικο, σε έναν θάνατο χωρίς τη γεύση του θανάτου. Παντοτινή μου αγάπη. Τώρα ξαναδιαβάζοντας το ποίημα έρχονται άλλες εικόνες στο μυαλό μου. Δεν θα προβώ όμως σε ανάλυση του ποίηματος, γιατί δεν είμαι ούτε φιλόλογος, ούτε είμαι μέσα στο μυαλό του ποιητού. Και θεωρώ ότι ο καθένας από εμάς, διαβάζοντας ένα ποίημα ή ακούγοντας ένα ποίημα, μπορούμε να κάνουμε τις δικές μας προεκτάσεις. Πέρα από την αισθητική απόλαυση που έχει η ακρόαση μιας απαγγελίας. Τώρα, όσον αφορά στις επιθυμίες, επειδή και στον πρόλογο του βιβλίου της ποιητικής συλλογής χαλιναγώγησε με έρωτα τα γκέμια του Άδη του Ευάγγελου Τσαβδάρη, υπάρχει η αναφορά στην επιθυμία. Εντάξει, εγώ ως ψυχολόγος έχω, και ως ψυχοεκπαιδεύτρια έχω μια διαφορετική άποψη για την επιθυμία από αυτή την ποιητική οπτική. Θεωρώ ότι δεν είναι κακό πράγμα να έχουμε επιθυμίες, αλλά δεν θεωρώ και πολύ καλή ιδέα να κρεμαζόμαστε πάνω στις επιθυμίες μας και να μην χαιρόμαστε το εδώ και τώρα της ζωής μας όπως ακριβώς είναι, κλαίγοντας για επιθυμίες οι οποίες δεν έχουν υλοποιηθεί. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ ξανά την αγαπημένη Ρούλα Στράτου που με έστειλε το βιβλίο του Μάνου Ελευθερίου «Γυναίκα που πέθανε δύο φορές». Ευχαριστώ πολύ τον ποιητή Ευάγγελο Τσαβδάρη που μου θύμισε τα ποίηματά του ώστε να τους ρίξω μια ματιά και να σας απαγγείλω δύο φορές το ποίημα της αγαπημένης του Θείας Μαριάνθης και έχετε την αγάπη μου όλοι.